Γεια σας! Σήμερα θα παίξουμε με χρώματα, αρώματα, εύκολη συνταγή, ζελεδάκια. Θα σας δείξω πώς γίνεται με αγοραστά, δηλαδή από το σούπερ μάρκετ, για να πάρετε γεύσεις. Ξέρω ότι έχει πολλές, οπότε πάμε να σας δείξω τη συνταγή. Θα πάρετε θήκες για κέικ. Είναι ένα βασικό που χρειαζόμαστε. Δεύτερον, θα μου πάρετε ζελατίνη. Δεν χρειάζεται να δείξω μάρκα, ζελατίνες, φακελάκια, 20 γραμμάρια. Λοιπόν, θα τα βάλουμε σε παγωμένο νεράκι, 6 φύλλα. Λοιπόν, θα τα αφήσουμε στο νερό μέσα να μουλιάσουν, να μαλακώσουν. Εδώ σε ένα μπρίκι έχω βάλει 300 γραμμάρια νερό. Εντάξει, και θα βάλω ένα φακελάκι από αυτά που αγοράζουμε από το σούπερ μάρκετ. Αυτό που θα φτιάξω τώρα είναι μπανάνα. Προσέξτε τώρα, έχουμε βάλει γεύση μπανάνα, έτσι. Αν θέλετε μπορείτε να του βάλετε λίγο κίτρινο χρώμα, να το κάνετε λίγο πιο κίτρινο. Μπορείτε να του βάλετε ενίσχυση αρώματος από αγοραστά αρώματα. Δεν θα του βάλω καμία πρόσμιξη εγώ, θα το αφήσω όπως έχει και πάμε για βράσιμο. Πάμε για βράσιμο. Θα του βάλουμε 50 γραμμάρια ζάχαρη. Οπότε βάλαμε ένα φακελάκι από το ζελέ που θέλουμε, από το άρωμα, τη γεύση του ζελέ που θέλουμε, και περιμένουμε να έρθει βρασμός. Εφόσον λοιπόν μαλάκωσαν οι ζελατίνες μας, θα τις ρίξουμε μέσα στο καυτό νερό. Στο άρωμά μας δηλαδή. Ανακατεύουμε. Περιμένουμε να έρθει βρασμός. Ξεκίνησε. Και είμαστε έτοιμοι. Θα πάρουμε μία θήκη. Θα βάλουμε μέσα το υγρό και θα το βάλουμε ψυγείο, έτσι. Θέλουμε τώρα να κρυώσει για να μπορέσουμε να το βάλουμε ψυγείο. Πριν ξεκινήσουμε να κάνουμε τα επόμενα αρώματα που θέλουμε, θα πρέπει να πλύνουμε όλα μας τα σκεύη, έτσι, να φύγει το χρώμα που υπάρχει πάνω το κίτρινο για να μπορέσουμε να προχωρήσουμε σε κάποιο άλλο χρώμα. Πάμε τώρα να κάνουμε το επόμενο. Βάζουμε 50 γραμμάρια ζάχαρη. Προσέξτε, εάν πάρετε και ειδικά ζελέ που είναι χωρίς ζάχαρη, που είναι για διαβητικούς, γίνεται και με αυτό, δεν έχουμε πρόβλημα κανένα. Εντάξει, βάζουμε το φακελάκι, τώρα έχω βάλει κεράσι. Εντάξει, βάζουμε τις 6 ζελατίνες, δηλαδή 10 γραμμάρια στο νερό. Μας βοηθάνε να μαλακώσουνε. Θα ετοιμάσουμε ένα δεύτερο μπολάκι. Λοιπόν, και πάμε τώρα να το ζεστάνουμε. Λοιπόν, ξεκινάμε. Έτσι, είπαμε 350 γραμμάρια νερό, 50 γραμμάρια ζάχαρη, και μόλις ξεκινήσει ο βρασμός θα ρίξουμε τη ζελατίνη μας. Μπορείτε για περισσότερο χρώμα, αν θέλετε, να βάλετε χρώμα, δεν είναι υποχρεωτικό όμως.
Θα βάλουμε τώρα και τη ζελατίνη μας. Λοιπόν, κλείνουμε τη φωτιά μας. Και πάμε να βάλουμε έτσι. Θα προχωρήσουμε τώρα σε άλλο υλικό εμείς, σε άλλο άρωμα. Τώρα να σας δείξω πώς μπορούμε να κάνουμε με σκέτο νερό, έτσι, άρωμα και χρώμα ζαχαροπλαστικής με ζάχαρη. Θα βάλουμε 130 γραμμάρια ζάχαρη. Εντάξει. Θα βάλουμε μπλε χρώμα. Θα το βάλουμε στη φωτιά μας. Λοιπόν, βάζουμε 20 γραμμάρια ζελατίνη και όχι 10, γιατί εδώ δεν έχουμε τη ζελατίνη που είχαμε στα προηγούμενα. Θα ανακατέψουμε καλά και θα περιμένουμε να έρθει ο βρασμός. Και μόλις ξεκινήσει ο βρασμός, χαμηλώνετε όσο μπορείτε, άρωμα τόσο ώστε να έρθει στο δικό σας γούστο. Εγώ βάζω πάντα λίγο παραπάνω από ό,τι πρέπει, έτσι, γιατί μου αρέσουν οι έντονες μυρωδιές. Ξανανάβω λίγο. Με το που βράζει κατευθείαν κλείνω και μεταφέρω Λοιπόν, τα αφήνουμε λιγάκι να φύγουν οι υδρατμοί τους. Θα δείτε εδώ στο κόκκινο και στο κίτρινο έχουν ήδη σταματήσει να βγαίνουν αχνοί, οπότε μπορούμε να το βάλουμε μέσα, έτσι. Σιγά σιγά να ξεφορμάρουμε. Εγώ τα έφτιαξα εχθές το βράδυ και τα έβγαλα σήμερα το πρωί από το ψυγείο για να μπορέσω να τα κόψω. Οι ζελέδες πιστεύω ότι ξέρετε ποιοι είναι, είναι αυτοί, δεν χρειάζεται να σας δείξω μάρκα, είναι οι κανονικοί ζελέδες που αγοράζουμε για το σπίτι. Εντάξει. Λοιπόν, με ένα ξηραφάκι θα το βοηθήσουμε λιγάκι. Θα βάλουμε λίγη ζάχαρη εδώ, λίγη ζάχαρη από πάνω και θα κόψουμε εδώ πέρα λιγάκι και λίγο από εδώ. Το ξεφορμάριμά τους είναι πάρα πολύ εύκολο. Θα δείτε τώρα αμέσως. Το γυρνάτε απλά ανάποδα και αυτό σιγά σιγά θα κάνει την κίνηση που πρέπει να κάνει μόνο του. Βλέπετε? Ρίχνουμε ζάχαρη από πάνω. Εντάξει, θα κόψουμε με ένα μαχαίρι και μετά θα ξανακόψουμε σε κομματάκια.
Λοιπόν, αυτό εδώ έχει φτιαχτεί με ζελέ χωρίς ζάχαρη. Έτσι, ίδια διαδικασία θα ακολουθήσουμε. Θα σκίσουμε, εδώ θα κόψουμε το ένα κομμάτι, άλλο ένα κομμάτι από εδώ. Αντί για ζάχαρη εδώ θα βάλουμε καρύδα. Θα βάλουμε και από πάνω καρυδούλα. Κόβουμε στη μέση. Θα τα περάσετε και αυτά από καρύδα. Έτσι. Δηλαδή και στα άλλα μπορείτε να τους βάλετε καρύδα. Αν δεν σας αρέσει, αν δεν θέλετε να βάλετε ζάχαρη από πάνω, μπορείτε να βάλετε καρυδούλα. Έτσι. Λοιπόν, αυτές ήταν οι συνταγές. Τώρα εγώ θα κόψω και τα άλλα τα δύο. Εσείς να μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μας. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας στο Facebook, Μαγειρικές Απολαύσεις. Τη συνταγή θα την βάλω στο www.magirikesapolavsis.gr. Να είσαστε καλά και θα τα δούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας.